Κοιτάξτε, ανεξαρτήτως της ιδεολογικής άποψης που δικαιούται να έχει ο καθένας, μια τέτοιου είδους κατασκευή χρειάζεται στα συγκεκριμένα σύνορα. Αυτή είναι η πρακτική, πραγματική αλήθεια. Και δυσκολεύομαι να καταλάβω μερικά επιχείρηματα τα οποία το συνδέουν με μια ιδεολογική απόχρωση, με την οποία μπορεί κανένα συμφωνεί να διαφωνεί ή με πτυχές της να συμφωνεί, όπως εγώ για παράδειγμα. Αλλά δεν είναι πραγματικό της να λέμε ότι μπορούμε να χειριστούμε τα συγκεκριμένα σύνορα χωρίς να έχουμε τέτοιου είδους μέσα αποτροπής της εργαλειοποίησης της μετανάστευσης και του προσφυγικού βεβαίως ζητήματος που συχνά συνδέεται με ανθρώπινες τραγωδίες από μια κυβέρνηση όπως η κυβέρνηση Ερντογάν ή ενδεχομένως μια άλλη κυβέρνηση του χρόνου, του αντίχρονου. Και θα σας είπα, πρώτον, ο φράκτης είναι απαραίτητος, ανεξαρτήτως της ιδεολογικής οπαδίας του καθενός. Δεύτερον, το πώς, γιατί έχει μπει και αυτό στη συζήτηση, όπως είμαι βέβαιος θα ξέρετε, το πώς αξιοποιούνται ευρωπαϊκά κονδύλια είναι θέμα των κυβερνήσεων, των ευρωπαϊκών, της Επιτροπής κτλ. Δεν έχουμε λόγο να το θίξουμε εδώ, διότι υπάρχουν τρόποι, παράθυρα αν θέλετε, υπάρχουν όμως και άλλοι τρόποι να χρηματοδοτηθεί. Και θα σας είπα, το ζήτημα δεν είναι αν ορθώς χρηματοδοτείται μέσω ευρωπαϊκών ή άλλων κονδυλίων. Το ζήτημα είναι αν εμείς ως χώρα χρειαζόμαστε αυτό το φράχτη. Η άποψή μου είναι κάθετη σε αυτό, τον χρειαζόμαστε και ορθώς τίθεται. Το πρόβλημα ποιο είναι? Ότι αργεί. Ναι. Το πρόβλημα δεν είναι ότι είναι ένας φράχτης ο οποίος κατασκευάστηκε γρήγορα και δίνει μια εικόνα, ξέρετε, κάπως αυστηρότητας ή ό,τι άλλο θέλετε. Το πρόβλημα είναι ότι αργεί, διότι πρέπει να εφαρμόζουμε το διεθνές δίκαιο, που είναι η ομπρέλα όλων σε τελική ανάλυση η Γενέβη, τη Σύμβαση Γενέβης, όπως ισχύει σήμερα. Αλλά πρέπει να το κάνουμε με έναν τρόπο ο οποίος ελέγχει ποιος μπαίνει, γιατί μένει, την ταυτότητά του κτλ. Άρα όλα αυτά προϋποθέτουν ένα έφτακτο καθεστώς. Δυστυχώς, λόγω των συνόρων και της Τουρκίας, αυτό το έφτακτο καθεστώς χρειάζεται και τέτοια μέσα.